Ιδού εγώ λοιπόν, οπλασμένος για τις μικρές κόρες και τα νησιά του Αιγαίου, ο εραστής του σκυρτήματος των Ζαρκαδιών και μύστης των φύλων της ελιάς, ο ηλιοπότης και ακριδοκτόνος, ιδού εγώ ο καταντικρή του μελανού φορέματος των αποφασισμένων. Οι σκοτεινές δυνάμεις πάντα παραμονεύουν. Αυτοί που επιβουλεύονται την ευτυχία του ανθρώπου, που δεν έχουν τη δύναμη να αντέξουν την ειρήνη, αποφάσισαν να χρησιμοποιήσουν τους ανθρώπους όπως αυτοί θέλουν. Αλαζόνες στρατοκράτες, έμποροι, έτοιμοι να εισπράξουν το κέρδος τους από καινούρια πτώματα και να μετατρέψουν τον κόσμο σε αιώνια αγορά, όπου ο καθένας θα έχει μόνο λίγα γραμμάρια ευτυχίας. Ο απλός άνθρωπος, ο εραστής της ζωής, πάλι αντιμέτωπος με τον πόλεμο, κατά αντικρί του μελανού φορέματος των αποφασισμένων, πάλι πρέπει να αφήσει τον κόσμο που ετάχθη να ζει και να ακολουθήσει τη μοίρα των αθώων. Σε αυτόν τον αγώνα ο καθένας πρέπει να διαλέξει τα όπλα του. Τα σημαντικότερα όπλα θα είναι η συνείδηση της παράδοσης, η γλώσσα και η αγάπη για την ελευθερία. Τη γλώσσα μου έδωσαν ελληνική, το σπίτι φτωχικό στις αμμουδιές του Ομήρου. Μονάχη έγνοια η γλώσσα μου στις αμμουδιές του Ομήρου. Εκεί σπάρι και πέρκες, ανεμόδαρτα ρήματα, ρεύματα πράσινα μες στα γαλάζια, όσα είδα στα σπλάχνα μου να ανάβουνε σφουγγάρια, μέδουσες, με τα πρώτα λόγια των σιρήνων, ως τρακαρόδινα με τα πρώτα μαύρα ρίγη. Για να διατηρηθεί η ελευθερία χρειάζεται πίστη, ευθύνη και αγώνας. Τον πλούτο δεν έδωκες ποτέ σε μένα, τον ολοένα ερημούμενο από τις φυλές των υπήρων και απ' αυτές πάλι αλαζονικά ολοένα δοξαζόμενο. Έλαβε τον βότριο βορράς και τον στάχιο νότος, τη φορά του ανέμου εξαγοράζοντας και των δέντρων τον γάματο 2 και 3 φορές ανώσια εξαργυρώνοντας. Άλλο εγώ πάρεξ το θυμάρι στην καρφίδα του ήλιου δεν εγνώρισα και πάρεξ τη σταγόνα του νερού στα κοπαγένια μου δεν ένιωσα, μα τραχή το μάγουλο έθεσα στο τραχύτερο της πέτρας αιώνες και αιώνες. Οι γυμνές βουνοπλαγιές της χώρας όμως είναι και η άμυνά της, γιατί θάλπουν των βράχων τα αγάλματα, τους αγωνιστές άλλων εποχών, τα αθώα θύματα που έπεσαν για το δίκαιο και την ελευθεριά. Η οργή των νεκρών που έχει συσσωρευτεί στην ψυχή του λαού θα είναι όπλο τρομακτικό. Η ακριβή άνοιξη θα αργήσει να έρθει. Για να έχει ο καθένας δικό του μερτικό στον ήλιο χρειάζεται σκληρός αγώνας. Ενώ και νέοι εισβολείς έρχονται για να επιβάλλουν τη δική τους θέληση και τους δικούς τους νόμους, οι αγωνιστές της ελευθερίας καταφεύγουν στα χιονόδοξα βουνά, όπου διαφυλάσσεται η εθνική μνήμη και συνείδηση. Έφτασαν ντυμένοι φίλοι, αμέτρητες φορές οι εχθροί μου, τα παμπάλαια δώρα προσφέροντας, και τα δώρα τους άλλα δεν ήτανε παρά μόνο σίδερο και φωτιά. Στα νυχτά που καρτέραγαν δάχτυλα, μόνον όπλα και σίδερο και φωτιά, μόνον όπλα και σίδερο και φωτιά. Η ελευθερία και η ανθρώπινη αξιοπρέπεια έχουν τραυματιστεί θανάσιμα από τους θρασείς κατακτητές που έπεσαν πάνω στη χώρα, ρίζοντας για τα εδάφη της. Μάταια ο άνθρωπος ψάχνει να βρει την ευτυχία που έγινε δισεύρετη. Με το λίχνο του άστρου στους ουρανούς ευγήκα, στο αγιάζι των λιμώνων, στη μόνη ακτή του κόσμου, που να βρω την ψυχή μου, το τετράφυλλο δάκρυ. Λυπημένες μυρσίνες, ασημωμένες ύπνο, μου ράντισαν την όψη, φυσώ και μόνο σπάω, που να βρω την ψυχή μου, το τετράφυλλο δάκρυ. Οι αγωνιστές της ελευθερίας αντιστέκονται, βγαίνουν έξω σε δρόμους και πλατείες για να διαδηλώσουν, αλλά τα θηρία τους στείνουν στον τοίχο. Ο ήλιος της δικαιοσύνης
αργεί να λάμψει. Ο κατακτητής και ο δικός μας αφανής Ιούδας επιβάλλουν τους δικούς τους νόμους. Ο νέος κόσμος του τρόμου, της καταπίεσης και των ψυχικών συμπλεγμάτων φαίνεται να θριαμβεύει πάνω στον ίδιο κόσμο που οι άνθρωποι λαχταρούν. Πάντα λαχταρούσαν να γεύονται τη ζωή, τον ήλιο. Γύρισε τα μάτια δάκρυα γιωμάτα κατά το παραθύρι και κοιτώντας έξω καταχιονισμένα τα δέντρα των κοιλάδων, αδελφοί μου, είπα, ως και αυτά μια μέρα, κι αυτά θα τα τιμάσουν. Προσωπιδοφόροι μες στον άλλον αιώνα, τις θηλιές ετοιμάζουν. Δάγκωσα τη μέρα και δεν έσταξε ούτε σταγόνα πράσινο αίμα. Φώναξα στις πύλες και η φωνή μου πήρε τη θλίψη των φωνιάδων. Μες της γης στο κέντρο φάνηκε ο πυρήνας που όλο σκοτεινιάζει και η αχτίδα του ήλιου γίνει και νηδέστε, ο μύτος του θανάτου. Τόσο δεν αγγίζουν η φωτιά με το άχτι που παίνεται ο λαός μου. Του Θεού το στάρι στα ψηλά καμιόνια το φόρτωσαν και πάει. Μες στην έρμη και άδεια πολιτεία μένει το χέρι που μονάχα με μπογιά θα γράψει στους μεγάλους τείχους ψωμί και ελευθερία. Οι αγωνιστές της ελευθερίας αντιστέκονται, καταφεύγοντας στην αστήρευτη πηγή της παράδοσης και στα χαμένα τους όνειρα στον όμορφο γαλήνιο κόσμο που ήρθαν να καταστρέψουν οι εισβολείς. Ναοί στο σχήμα του ουρανού και κορίτσια ωραία με το σταφύλι στα δόντια που μας πρέπατε. Πουλιά το βάρος της καρδιάς μας ψηλά μηδενίζοντας και πολύ γαλάζιο που αγαπήσαμε. Φύγανε, φύγανε ο Ιούλιος με το φωτεινό που κάμισο και ο Αύγουστος ο πέτρινος με τα μικρά του ανώμαλα σκαλιά. Φύγανε και στα μάτια μέσα των βυθών ανερμήνευτος έμεινε ο Αστερίας και στα βάθη μέσα των ματιών ανεπίδωτο έμεινε το ηλιοβασίλεμα. Και των ανθρώπων η φρόνηση έκλεισε τα σύνορα. Τύχησε τις πλευρές του κόσμου και από το μέρος του ουρανού σήκωσε τις 9 επάλξεις και στην πλάκα επάνω του βωμού σφαγίασε το σώμα. Τους φρουρούς πολλούς έστησε στις εξόδους. Η πολεμική μηχανή συνεχίζει να δουλεύει στον εθνών τα κρυμμένα εργοστάσια. Με το στάρι του λαού, το θεριό του πολέμου συνεχίζει να θρέφεται και να γιγαντώνεται, έτοιμο να κατασπαράξει τους πάντες. Πολλά από αυτά τα όπλα θα χρησιμοποιηθούν εναντίον των αδελφών και των συμπατριωτών. Η εχθρότητα και το μίσος έχει κυριέψει τις καρδιές των ανθρώπων. Το θεριό του πολέμου απειλεί να εξαλείψει κάθε καταφατική δύναμη. Λείψανα παλιών άστρων και γωνιές αραχνιασμένες του ουρανού, σαρώνοντας η καταιγίδα που θα γεννήσει ο νους του ανθρώπου. Αλλά πριν, ιδού, θα περάσουν γενναίες τα λέτρη τους πάνω στη στέρφα γης και κρυφά θα μετρήσουν την ανθρώπινη πραμάτια τους οι κυβερνήτες, κηρύσσοντας πολέμους. Ο φωτισμένος άνθρωπος που πάσχει επειδή έχει συνείδηση αυτοεξορίζεται, συντετριμμένος από τον κόσμο της παραφροσύνης, συντηρώντας όμως την ελπίδα για το καινούριο. Και θα έρθουνε χρόνια χλωμά και αδύναμα μέσα στη Γάζα και θα έχει καθένας τα λίγα γραμμάρια της ευτυχίας και θα είναι τα πράγματα μέσα τους κιόλας ωραία ερείπια. Τότε μην έχοντας άλλη εξορία που να θρηνήσει ο ποιητής την υγεία της καταιγίδας από τα ανοιχτά στήθη του αδειάζοντας, θα γυρίσει για να σταθεί στα ωραία μέσα ερείπια και τον πρώτο λόγο του στερνός των ανθρώπων θα πει να ψηλώσουν τα χόρτα, η γυναίκα στο πλάι του σαν αχτίδα του ήλιου να βγει και πάλι θα λατρέψει τη γυναίκα και θα την πλαγιάσει πάνω στα χόρτα καθώς που ετάχθη και θα λάβουνε τα όνειρα εκδίκηση και θα σπείρουνε γενναίες στους αιώνες των αιώνων.
Αλλά πριν στην κοιλάδα που σύστηκε, λες και στένον ο Άδης ευόησε. Των σπιτιών οι σκεπές ξεκαρφώθηκαν και το θαύμα ταν έλπιστο. Φάνηκαν οι γυναίκες να ακούν σιωπηλά στον βρεφόν τους το κλάμα. Η ζωή που το θάνατο γεύτηκε, σαν τον ήλιο γυμνή ξαναγύρισε, και μην έχοντας αχάλο τίποτε, η ζωή που τα πάντα σπατάλησε, στα χαλάσματα κάρφωσε μια παπαρούνα που λάμπει. Η βία και η επιβολή είναι μια ανισορροπία. Είναι ύβρις που διαταράσσει τη φυσική ροή. Τελικά εισβάλλει το φως για να εξαλείψει τις σκοτεινές κοιλίδες. Στη μεταφυσική του φωτός δεν αντέχει η βία. Σε χώρα μακρινή και αριτίδωτη τώρα πορεύομαι. Τώρα μ' ακολουθούν κορίτσια κιανά και αλογάκια πέτρινα, με τον τροχίσκο του ήλιου στο πλατή μέτωπο. Γενναίες μυρτιάς με αναγνωρίζουν από τότε που έτρεμα στο τέμπλο του νερού, Άγιος, Άγιος φωνάζοντας. Ο νικήσαντας τον Άδη και τον έρωτα σώσαντας, αυτός ο πρίγκιπας των γκρίνων είναι. Τώρα το χέρι του θανάτου αυτό χαρίζει τη ζωή και ο ύπνος δεν υπάρχει. Χτυπάει η καμπάνα του μεσημεριού και αργά στις πέτρες τις πυρές χαράζονται τα γράμματα «Νυν και εν και άξιον εστί, εν και νυν τα πουλιά και λαϊδούν. Άξιον εστί το τίμημα